Αλλά όπως μπορείτε να δείτε, έχω δίπλα μου τη Μαρία την Κύρκου. Μαρία, καλησπέρα. Καλησπέρα, Χριστόφορε. Άρα, εναλλακτικός αθλητισμός και σήμερα. Με καλεσμένους. Με καλεσμένους. Θα έχεις μάθει, αλλά εκλεκτούς καλεσμένους και σήμερα. Βέβαια. Και εντάξει, δεν θα τους αποκαλύψουμε ακόμα, γιατί νομίζω θα τους αποκαλύψουμε με έναν άλλο ωραιότερο τρόπο. Οπότε πάμε να δούμε το βίντεο. Έχουμε ετοιμάσει ένα βιντεάκι και πάρτε μια ιδέα από το τι θα ακολουθήσει, η συζήτησή μας δηλαδή. Αυτό εννοώ. Για πάμε.
Εντυπωσιακό νομίζω το βιντεάκι και πήραμε μια πολύ καλή ιδέα για τη συζήτηση που θα ακολουθήσει, όπως είπα. Βεβαίως. Πριν περάσουμε όμως αυτό, κάτι έχεις να μας πεις εσύ για τον Μπας Γιάννη? Βεβαίως, έχω να πω ότι η ομάδα μας κέρδισε 1-0 την Ξάνθη για το θεσμό του κυπέλου. Συγχαρητήρια στην ομάδα. Παίζαν σήμερα 3 η ώρα. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά να πάμε στα δικά μας, τα εναλλακτικού καλύτερα, και αφού αποκαλύψαμε νομίζω το βίντεο και για ποιο θα μιλήσουμε σήμερα, για ποιο πράγμα θα μιλήσουμε, να αποκαλύψουμε και τους καλεσμένους. Έτσι δεν πρέπει? Για κάντε αποκαλυπτήρια εσύ λοιπόν. Λοιπόν, έχουμε σήμερα τη χαρά να έχουμε μαζί μας 3 εκλεκτούς καλεσμένους, τον κύριο Στέφο Γιώργο, τη Μυρτώ την Βαλαβάνογλου και τον κύριο Δρόσο Απόστολο από την Ακαδημία Κινέζικων Παραδοσιακών Τεχνών. Καλησπέρα, παιδιά. Χαιρόμαστε που είστε εδώ σήμερα και θα μιλήσουμε για όλα αυτά τα εντυπωσιακά που είδαμε στο βίντεο, τα οποία είπα Μαρία, τα κάνεις και εσύ, έτσι? Εγώ? Αν ξεκινήσεις πρώτος, εγώ μαζί σου, ξέρεις. Εντάξει. Είπαμε, εγώ έχω σειρά, μου έχεις αναθέσει πολλά. Περίμενε, ένα, δεν προλαβαίνω. Τι να κάνω, μου έχεις αναθέσει τρέξι, μου έχεις αναθέσει τζούντο, κοπηλασίες, τι να. Εγώ πάντως είδα κάποια πράγματα τα οποία θα μπορούσες να τα κάνεις, Χριστόφορε. Και με τη βοήθεια των παιδιών εδώ θα δεις ότι κάπου μέσα σου είναι ο αθλητής. Ναι. Ναι. Λοιπόν, για να μας τα πούν καλύτερα τα παιδιά όμως, να ξεκινήσουμε να τα πάρουμε σε μια σειρά τα πράγματα. Με τι θες να ξεκινήσουμε? Εγώ λέω με το κουμφού. Με το κουμφού θα ήθελα και εγώ να ξεκινήσω και να ρωτήσω τον κύριο Γιώργο τι σημαίνει κουμφού. Αυτές οι δύο λέξεις, ποια είναι η σημασία τους? Καλησπέρα καταρχήν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Μεγάλη μας χαρά που ερχόμαστε κοντά σας. Οι λέξεις κουμφού, αυτές καθεαυτές σαν μετάφραση, είναι χώρος ενέργεια. Οι Κινέζοι, ας πούμε, με αυτόν τον τρόπο θέλουν να δείξουν μια ποιοτική δουλειά σε ένα συγκεκριμένο χρόνο, όσο δυνατόν λιγότερο. Παραδείγματος χάρη, και ένας κρεοπόλης μπορεί να κάνει κουμφού στη δουλειά του. Ένας ποιητής το ίδιο, ένας οποιοδήποτε. Με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να δείξουμε ότι με όσο δυνατόν λιγότερη ενέργεια, σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, το μεγαλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Οι Κινέζοι, βέβαια, εμείς σαν Δυτικοί έχουμε περάσει αυτόν τον τρόπο σαν πολεμικές τέχνες. Οι Κινέζοι σε πολεμικές τέχνες εννοούν με τη λέξη γουσού. Έτσι. Αλλά σε εμάς επικράτησε αυτό το όνομα. Δηλαδή ουσιαστικά είναι μια τέχνη, όχι πολεμική τέχνη αυτή καθεαυτή. Είναι τέχνη. Είναι αυτό ακριβώς που λέμε πολεμική τέχνη. Δηλαδή προσπαθούμε με ένα όμορφο και ωραίο τρόπο να μάθουμε να μηνόμαστε και όχι μόνο. Που φαντάζομαι βέβαια δεν έχει σχέση με το καράτε, έτσι, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Βέβαια, το ξεχωρίζουμε λίγο αυτά. Το καράτε είναι καθαρά ιαπωνικό, αν και οι ρίζες του είναι στην Κίνα πάλι. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, Χριστόφορε. Οι ρίζες αυτού του αθλήματος, της πολεμικής τέχνης, από πού έχει ξεκινήσει? Έχει ξεκινήσει από τον ναό του Σαολίν. Πάρα πολλά χρόνια πίσω, σχεδόν γύρω στα 2.000 χρόνια πίσω, από έναν μοναχό Ινδό, έναν πρίγκιπα Ινδό, λέει η ιστορία, ο οποίος πήγε στην Κίνα, μετέδωσε τον Βουδισμό. Και ταυτόχρονα μια πολεμική τέχνη, η τέχνη του 18 Λόχαν έτσι λεγόταν, και βγήκε, από εκεί πέρα βγήκαν τα 5 ζώα και μετά χωρίστηκε σε όλη την Κίνα και χωριστήκαν σε 4 μεγάλες κατηγορίες πολεμικές τέχνες. Είναι οι εσωτερικές και εξωτερικές τέχνες που λέμε και η βόρεια και νότια στυλ. Ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πραγματικά. Δεν γνώριζα σε αυτές τις λεπτομέρειες. Και πόσο ιστορία 2.000 χρόνια πίσω. Ναι. Παραδείγματος χάρη, όπως και στο βίντεο είδαμε, οι 3 τέχνες στις οποίες ασχολείται η σχολή είναι το Wing Chun, το οποίο ανήκει στα νότια συστήματα, είναι το βόρειο νύχι του Αϊτού, το οποίο ανήκει στα βόρεια συστήματα, και το Tai Chi, το οποίο είναι από τις εσωτερικές τέχνες πλέον. Οι άλλες 2 είναι εξωτερικές τέχνες. Ορίστε, εσένα που συνηθίζει για το Tai Chi, να το αποκαλύψουμε. Ναι. Στον αέρα, να το αποκαλύψουμε και στον αέρα. Μην κάνω εγώ κάτι δηλαδή, να το αποκαλύψεις κατευθείαν. Τι δεν πρέπει, τι σε έχουμε εδώ? Εδώ πρέπει να έρθεις μαζί μου. Εγώ καλά θα πάω παντού. Και εκεί θα έρθω. Φυσικά. Αν θέλετε τη γνώμη μου, όλοι θα πρέπει να κάνουμε τα έτσι, ανεξαρτήτου. Αυτή ήταν η ερώτησή μου. Αν τελικά μπορεί ο καθένας να ασχοληθεί με αυτά τα πράγματα, γιατί έχω την αίσθηση ότι ο πολλής κόσμος έχει μια, δεν ξέρω αν θα είναι λανθασμένη εικόνα, εν πάση περιπτώσει μια περίεργη εικόνα, και αν θέλετε μέσα από τις ταινίες έτσι, που έχουμε δει όλα αυτά τα κουμφού με ακροβατικά κτλ. Τα εντυπωσιακά του Hollywood. Γι' αυτό δεν ξέρω, μπορεί ο καθένας να ασχοληθεί? Βεβαίως ο καθένας μπορεί να ασχοληθεί. Άλλωστε, μια παραδοσιακή τέχνη είναι να πάρει κάποιον ο οποίος δεν γνωρίζει τίποτα και να το φτάσει να τον κάνει ένα τέλειο μαχητή, ένα τέλειο πολεμιστή. Οπότε είναι ανοιχτή η τέχνη, το κουμφού ειδικότερα και ειδικά οι κινέζικες τέχνες,
σε όλο τον κόσμο, ανεξαρτήτου ηλικίας, φύλου κτλ., φυσικής κατάστασης, γιατί θα σε ξεκινήσει από το 0 και σιγά σιγά θα σε ανεβάσει εκεί που πρέπει να σε ανεβάσει. Και ανεξαρτήτως φύλου, έτσι. Εννοείται. Άντρες, γυναίκες. Γιατί πάντα υπήρχε μια έτσι ιδιαίτερη ροπή στις πολεμικές τέχνες και τα αγόρια. Όχι. Γι' αυτό έχουμε και τη Μυρτώ σήμερα εδώ μαζί μας. Να υπογραμμίσω σε αυτό ότι η πρώτη μας τέχνη, το Wing Chun, είναι βγαλμένο από γυναίκα. Η οποία λεγόταν Wing Chun και έχει δώσει το όνομα στην τέχνη. Α, λεγόταν η ίδια. Wing Chun, ναι, και έχει δώσει το όνομα στην τέχνη. Μάλιστα. Διαφέρει πάρα πολύ από το Kung Fu αυτή η δεύτερη. Και οι δύο είναι Kung Fu, αλλά έχει τελείως διαφορετικό δρόμο σε σχέση με τον ήχη του Αϊτού. Ωραία. Είδες τι ωραία τα λέει. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάντως εγώ θα συμφωνήσω λίγο με τη Μαρία από την άποψη ότι τουλάχιστον στην Ελλάδα είχαμε λίγο παρεξηγημένες τις πολεμικές τέχνες, ότι αυτό τώρα για... Ναι, δείκνυται για γυναίκες, τα κορίτσια, μην χτυπήσετε, αυτό πολύ ισχύει και για τον τζούντο. Μαρία, ότι όχι, τώρα που θα πάμε στην προπόνηση, θα φύγουμε μόλοπες, θα φύγω με ξύλο, πέφτει ξύλο και αυτά. Νομίζω πρέπει λίγο να τα απομυθοποιήσουμε όλα αυτά. Σαφέστατα. Αν και η κατάληξη οποιασδήποτε πολεμικής τέχνης, ο στόχος της είναι να σε μάθει να μάχεσαι. Είναι ελεύθερη μάχη και όχι μάλιστα η μάχη μέσα στο γυμναστήριο ή μέσα στη σχολή, αλλά η ελεύθερη μάχη έξω. Αλλά αυτό δεν γίνεται από την πρώτη μέρα την οποία θα πας. Παραδείγματος χάρη, δεν γράψαμε εκθέσεις. Πότε άρχισαμε να γράφουμε εκθέσεις? Τετάρτη, Πέμπτη του Δημοτικού. Όχι από την πρώτη Δημοτικού. Δηλαδή είναι η αλφαβήτα, κάποια Βεβαίως, θα ξεκινήσουμε με την αλφαβήτα, τα βασικά πράγματα και σιγά σιγά με την προπόνησή μας και τη δουλειά την οποία θα κάνουμε μέσα, σιγά σιγά αυτό θα αναπτυχθεί και θα φτάσουμε στο επίπεδο να μπορέσουμε να κάνουμε μια ελεύθερη μάχη να προστατεύσουμε τον εαυτό μας. Και αν δεν κάνω λάθος, σε όλες τις πολεμικές τέχνες αυτού του τύπου, ο σκοπός όταν ξεκίνησαν να διαδίδονται και στην Ιαπωνία και στην Κίνα, ήταν ο αντίπαλος να τον αποτελειώσουμε. Γιατί αυτοί πολεμούσαν για τη ζωή τους, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, όλες αυτές εκείνη την εποχή, έτσι. Όλες οι πολεμικές τέχνες αυτές, ειδικά αυτές τις τρεις οι οποίες έχουμε, έχουν σχεδιασμένες δηλαδή. Και είναι φτιαγμένες για την επιβίωση. Βεβαίως, θα μου πείτε σήμερα, εδώ γίνεται ένα ερώτημα, γιατί σήμερα θα πρέπει να κάνουμε πολεμικές τέχνες. Υπάρχει ένα ρητό που λέει καλύτερα έναν πολεμιστή σε έναν κήπο παρά έναν κυπρό σε έναν πόλεμο. Αυτό είναι πολύ σωστό. Είναι πολύ ωραίο. Θεωρώ ότι έχουν εξευγενιστεί βέβαια και όλες οι τεχνικές. Δεν υπάρχουν οι τελικές προσπάθειες, δηλαδή δεν είναι τόσο επιθετικές. Το καλό που υπάρχουν με τις κινέζικες τέχνες είναι ότι έχουν ένα φιλοσοφικό υπόβαθρο πίσω και μια φιλοσοφία. Στην οποία τι προσπαθούμε να κάνουμε? Ότι αυτές όλες τα καλά στοιχεία τα οποία χρειάζονται για να μπορέσει να αναπτυχθεί το σώμα και η ικανότητα στο να μπορέσουμε να κάνουμε αυτές τις πολεμικές τέχνες, μπορούμε αυτά τα σημεία, την επιμονή, να τα χρησιμοποιήσουμε και στις καθημερινές δραστηριότητες. Και αυτό άλλωστε θα είναι. Δηλαδή, μια πολεμική τέχνη σε μια ευνομούμενη κοινωνία δεν είναι να τσακωνόμαστε και να χτυπιόμαστε στον δρόμο, είναι να χρησιμοποιήσουμε όλα τα καλά στοιχεία στην καθημερινότητα μας, στη δουλειά μας, στις σχέσεις μας, παντού. Ουσιαστικά δηλαδή μια φιλοσοφία. Ένας τρόπος ζωής. Κρύβεται από πίσω από όλες αυτές τις πολεμικές τέχνες. Να πάμε όμως στη Μυρτώ, που την αναφέραμε και δεν μας μίλησε. Για πες μας, εσύ πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι έτσι με όλα αυτά που αναφέραμε και ως κορίτσι? Πες μας λίγο την εμπειρία. Εγώ πάντα ήθελα κάτι να ξεκινήσω. Δεν ήξερα τι. Ήρθα εδώ στα Γιάννηνα, παιδί, σπουδάζω εδώ πέρα και γενικά ψάχτηκα να βρω τι υπάρχει. Βρήκα τη σχολή και πήγα και ρώτησα. Πώς είναι η εμπειρία, λοιπόν, η προπόνηση? Η εμπειρία είναι πολύ καλά. Στο μάθημα μέσα είμαστε όλοι σαν οικογένεια, είμαστε όλοι μαζί, πολύ φιλικό περιβάλλον. Γενικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στη ζωή μου, στην καθημερινότητά μου. Είπαμε, είναι τρόπος ζωής, εγώ το λέω, όλες οι πολεμικές τέχνες λίγο πολύ. Πόσο μάλλον τέτοιες όπως το Kung Fu και το Tai Chi που έχουν από πίσω και ένα τεράστιο φιλοσοφικό υπόβαθρο και μεγάλη ιστορία, είπαμε, 2.000 και πλέον χρόνια. Δεν ξέρω βέβαια, Μυρτώ, τι σου λένε οι φίλοι σου όταν τους λες ότι ξέρετε παιδιά, κάνω και... Οι άντρες φίλοι. Και οι γυρίες οι άντρες φίλοι. Δεν ξέρω τι εμπειρίες έχεις. Προσέχουν. Προσέχουν. Σε ποια ηλικία ξεκίνησες, Μυρτώ? Στα 20 χρόνια. Δηλαδή σε μια ηλικία, εντάξει, δεν ήταν και 10 χρονών το κορίτσι, δηλαδή μπορείς να προσαρμόσεις το σώμα σου σε οποιαδήποτε ηλικία, όπως μας είπατε και πριν, ότι δεν χρειάζεται να ξεκινήσεις να έχεις μια βάση από 8-10 ετών. Εντάξει, σίγουρα νομίζω θα ισχύει όπως και σε άλλα αθλήματα. Όσο πιο μικρός ξεκινήσει, είναι ίσως όσο καλύτερο. Αλλά δεν σημαίνει ότι είναι απαγορευτικό για κάποια ηλικία, σωστά? Σαφέστατα, οι δύο τέχνες ειδικά, ας πούμε, εντάξει, ειδικά το Tai Chi όμως,
τώρα σύγχρονη δυτική ιατρική, ας πούμε, έχει ανακαλύψει και ωφέλη τα οποία στον τομέα της πρόληψης, τα οποία μπορεί να βοηθήσουν το σώμα. Σε οστεοπόρωση, Alzheimer, όλες αυτές. Είναι πάρα πολλά τα ωφέλη του Tai Chi. Γιατί δουλεύει με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο από αυτό τον οποίο έχουμε σαν μια προπόνηση μιας πολεμικής τέχνης. Είναι πολύ ήπια, χωρίς να κουράζει για να καταπονεί το σώμα. Δίνει μεγάλη έμφαση στην αναπνοή, στον τρόπο στάσης, στον τρόπο κίνησης του σώματος. Οπότε βοηθάει πάρα πολύ το σώμα. Και όχι μόνο. Οπότε, ειδικά αυτό μπορεί να το ξεκινήσει και ένας ο οποίος είναι 70 χρονών, ας πούμε, μπορεί να το ξεκινήσει. Και αν έχει διάθεση. Αποτελεί και μέσω θεραπείας, λοιπόν, ενδεχομένως, πολλές φορές. Από θεραπείας, αλλά να το πούμε στο τομέα της πρόληψης. Δηλαδή, περισσότερο. Ναι, και σαν πρόληψη. Σίγουρα. Να μην πούμε ότι είμαστε. Όχι. Ναι, εντάξει, σωστό. Καλά κάνεις και το επισημαίνεις. Δηλαδή, σε αυτές τις ταινίες που βλέπουμε γενικότερα, να ρωτήσω εγώ, που είναι πάρα πολλοί άνθρωποι σε μια πλατεία ή σε ένα πάρκο και στην Αμερική και αυτά. Tai Chi δεν είναι αυτό που κάνουν. Αυτό είναι το Tai Chi. Είδαμε και εμείς εδώ τα πλάνα πριν, στην πλατεία Μαβίλ, έχετε κάνει εντυπωσιακά πράγματα. Και πέρσι είχατε κάνει μια εκδήλωση, νομίζω πάλι ανοιχτή στο Κάστρο, στην πλατεία. Στην πλατεία Μαβίλ, εκεί μπροστά. Λοιπόν, να πάμε όμως λίγο πιο στα πιο, όχι πεζά, πιο πρακτικά θα έλεγα, καλύτερα. Γιατί λέμε, η σχολή σας, να πούμε, βρίσκεται στη Ζυγομάλη. Ζυγομάλη 21. Ζυγομάλη 21. Ο καθένας λοιπόν μπορεί να έρθει να ασχοληθεί, να ρωτήσει, να μάθει περισσότερες πληροφορίες σαφέστατα και εμείς φυσικά. Και να συμμετάσχει κιόλας, το πρώτο μάθημα έτσι κι αλλιώς δωρεάν, ας πούμε. Μπορεί να συμμετάσχει οποιοδήποτε. Ορίστε, άρα μπορείτε να πάτε να δοκιμάσετε επί το έργο. Μαρία. Και εμείς μπορούμε να πάμε να δοκιμάσουμε. Είπαμε και εμείς θα πάμε. Έχεις φαγωθεί εσύ. Θα πάμε. Θα έρθουμε να θα μου βγάλεις μια λίστα, σε παρακαλώ, την άλλη φορά. Εντάξει, με το που θα πάμε. Καλά, πάμε για ένα καφέ πρώτα. Αλλά δεν πίνεις και καφέ, το ξέχασα. Ναι, τάψεις και πίνεις τη μέρη. Εντάξει. Κάτι θα βρούμε, εν πάση περιπτώσει. Κάτι θα κάνουμε. Θα έρθουμε να. Εσύ θέλεις αυτά με τα. Η επόμενη ερώτηση που θέλω να κάνω. Θες εσύ ξύφη, θες κοντάρια, θες τέτοια πράγματα εσύ. Ναι. Εγώ θέλω να ρωτήσω όμως τον κύριο Δρόσο όσον αφορά όταν ξεκίνησε η σχολή. Πώς ήταν η απήχηση από τον κόσμο, δηλαδή δειλά-δειλά είπατε ας ξεκινήσω κάτι, γιατί είναι κάτι που δεν υπήρχε στην πόλη, δεν είναι? Ναι, δεν υπήρχε. Μαζί με τον Γιώργο ξεχωριστά ο καθένας σε διάφορα γυμναστήρια, είχαμε κάποια μικρά groups, οπότε αποφασίσαμε να κάνουμε ένα δικό μας χώρο. Στην αρχή η απήχηση ήταν αρκετά μεγάλη. Πολλοί κόσμος ενδιαφέρθηκε στο να έρθει να δοκιμάσει από κοντά αυτές τις πρωτότυπες τέχνες, ας πούμε, και για την πόλη μας. Άνθρωποι οι οποίοι πηγαίναν ήδη και γυμναστήριο, κάναν άλλα αθλήματα και ακόμα μέχρι και σήμερα είναι μεγάλη απήχηση γενικά. Πάρα πολλοί κόσμος από 4 ετών έως και 60 ετών έχουμε μέλη. Άρα δηλαδή από 4 ετών και πάνω μπορεί να έρθουν. Χρειάζεται κάποια ειδική στολή, γιατί δεν φοράτε κάποια. Κάποια ειδική στολή που φοράμε. Ναι, μαύρη κλασική στολή του κουνφού που υπάρχει και το μπλουζάκι της τέχνης. Υπάρχουν ζώνες, ήθελα να ρωτήσω. Διαβαθμίσεις και ζώνες όπως είναι στο καράτε. Ναι, υπάρχουν. Στο ένα σύστημα, στον Ίχτο Αϊτό, επειδή μιλάμε για μια τεράστια ύλη, αλλά 6 στον αριθμό, όχι πάρα πολλές. Και μην φανταστείτε ότι κάθε 2 και 3 μήνες κάποιος μαθητής δίνει εξετάσεις, έτσι. Μιλάμε για κάθε 1 με 2 χρόνια. Στα υπόλοιπα συστήματα, όχι, δεν υπάρχουν εξετάσεις, ούτε επίπεδα κτλ. Είναι και αυτό σημαντικό, γιατί είναι ένα κίνητρο το επίπεδο που ανεβαίνει κάθε φορά ο αθλητής. Η ζώνη είναι ένα κίνητρο για να είναι σε επίπεδο, φαντάζομαι. Έτσι. Και επίσης στις εξετάσεις που γίνονται στον Ίχτο Αϊτού έρχεται και ο δάσκαλός μας και για σεμινάρια και για τις εξετάσεις, οπότε υπάρχει και η πιστοποίηση αναγνωρισμένη. Είναι Έλληνας? Ναι, είναι Έλληνας. Ονομάζεται Γρηγόρης Βασιλάκης, αφού Γρηγόρης Βασιλάκης είναι δάσκαλος δηλαδή. Και αυτός με τη σειρά του ταξίδευε στη Νέα Υόρκη για να μάθει αυτό το πολύ όμορφο σύστημα. Πολύ ωραίο δεν ακούγεται πάντως τον Ίχτο Αϊτό. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν ξέρω αν μπορούμε να πούμε περισσότερα για τον Ίχτο Αϊτό. Αυτό για να κατατάσσετε στην, πώς να το πω, σαν ένα παρακλάδι, δηλαδή του κουνφού, είναι μια τεχνοτροπία συγκεκριμένη? Είναι ένα στυλ κουνφού. Ένα στυλ, έτσι μπορούμε να το πούμε. Ένα στυλ κουνφού, είναι βόρειο στυλ. Διδάσκεται δηλαδή ξεχωριστά από το. Από το Γουντσούν και διδάσκεται ξεχωριστά, έχει δικές του ώρες. Είναι ένα σύστημα, βόρειο σύστημα, το οποίο έχει σε πλήρη ισορροπία και τα πόδια και τα χέρια.
έχει ψηλά λακτίσματα, έχει ακροβατικά στοιχεία μέσα. Έχει και λακτίσματα. Βεβαίως. Είναι πλήρες, είναι γεμάτο το στυλ. Ειδικεύεται πάρα πολύ στις αρπαγές, στις πιέσεις. Εξού και το νύχι του αετού. Ναι, στις πιέσεις στα σημεία πίεσης του ανθρώπινου σώματος. Υπάρχουν δηλαδή ειδικά σημεία τα οποία ναι. όταν είσαι σε αυτοάμυνα και γνωρίζεις κάποια σημεία στο ανθρώπινο σώμα μπορείς να αμυνθείς δηλαδή. Κάποιες πιέσεις. Γιατί αν δεν κάνω λάθος, αυτές οι πολεμικές τέχνες όλες, Χριστόφορε, επειδή όλοι οι λαοί εκεί κάτω είναι και μικρόσωμοι, δεν είναι και γενικότερα πολύ, έτσι δεν είναι, και οι Ιάπωνες και οι Κινέζοι. Οπότε χρησιμοποιούσαν αυτή τη γνώση του σώματός τους και του σώματος του αντιπάλου, ας το πούμε έτσι, για να μπορέσουν να υπερτερούν. Αυτό βασικά είναι μια τέχνη. Γι' αυτό λέγεται τέχνη, ας πούμε. Δεν είναι ένα δυναμικό άθλημα. Τι θέλω να πω, ότι ένα δυναμικό άθλημα, όσο έχουμε στην περίοδο της ζωής μας, στην οποία έχουμε τη δύναμη και τη ρόμη, θα μπορέσουμε να τα ασκήσουμε. Μετά τι γίνεται. Ναι, σωστά. Ενώ μια τέχνη, αν τη μάθεις και τη μάθεις σωστά και λειτουργεί το σώμα σωστά και όπως πρέπει, όσο μεγαλώνεις, γίνεσαι καλύτερος. Τελειοποιείται δηλαδή. Τελειοποιείται βεβαίως. Βαθαίνεις μέσα στην κίνηση και γίνεσαι καλύτερος, όχι χειρότερος. Σωστά, ναι. Πάντως παράλληλα βλέπουμε κάποια πλάνα όλες τις ηλικίες και είναι το κομμάτι που έλεγα πριν. Βλέπουμε σπαθιά, είδαμε πριν. Αυτό είναι το νύχι του αετού. Αυτά είναι τα κλειδώματα τώρα, τα principals. Βλέπετε. Να το σημείο Κοίτα τα κορίτσια, Χριστόφορε. Εκεί θα σε πάω, να ξέρεις. Στο τρέξιμο. Σε αυτή τη συγκεκριμένη. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Υπάρχει κάποια, πώς να το πω τώρα, κάποιοι αγώνες, κάποιοι κατάταξη, πώς να το πω τώρα, δεν ξέρω αν, γιατί είμαι στο τζούντο που γνωρίζω, γίνονται κάποια πρωταθλήματα, δυσκολικά πρωταθλήματα, υπάρχουν κάποιες έτσι διοργανώσεις. Τι γίνεται Βεβαίως, η σχολή μας ανήκει στην Ελληνική Ομοσπονδία Γουσού Κουμφού στην Αθήνα και κάθε χρόνο συμμετέχει η σχολή μας με πάρα πολλούς μαθητές στα πανελλήνια πρωταθλήματα Οπότε γίνονται πανελλήνια πρωταθλήματα. Υπάρχει προετοιμασία κατάλληλη και όλα αυτά. Όλα αυτά. Δηλαδή στην ουσία η ανάπτυξη της σχολής είναι για τα πρωταθλήματα κάτω και για τα πρωταθλήματα. Όχι βέβαια ότι ο στόχος μας είναι εκεί, αλλά και για τα πρωταθλήματα τα οποία γίνονται στην Αθήνα κάτω. Συμμετέχουμε και με διακρίσεις. Και από ποιες ηλικίες είναι η αγωνιστική ομάδα σου, από 8 χρονών μέχρι. Μπορούν να ξεκινήσουν. Μέχρι 88. Μάλιστα. Ορίστε, πάμε όλες τις ηλικίες. Γιατί συμμετέχουν και οι τρεις τέχνες στο πρωτάθλημα κάτω. Και το νύχι του αετού και το Wing Chun αλλά και το Tai Chi. Άρα, εγώ που είμαι 89 δεν μπορώ να κάνω είδες. Εκεί θα πας, το 89 θα πας και εσύ. Εκεί θα σε βάλουμε κατευθείαν και να μην έχεις φόβο. Εντάξει, είναι εντυπωσιακά. Εμείς συνεχίζουμε και βλέπω και πολύ λαό, έχω να πω εγώ. Το Wing Chun. Αυτό είναι Wing Chun. Ωραία. Βλέπουμε όλα τα στυλ και όλα τα. Ναι, εμένα, να πω την αλήθεια, με εντυπωσίασε πάρα πολύ το Tai Chi και από τα. Είχα δει βέβαια γενικότερα έτσι, κάποια πλάνα και στην τηλεόραση, αλλά νομίζω ότι είναι και αυτό που είπατε πριν, ότι βοηθάνε όλες οι πολεμικές τέχνες και οι κινέζικες, ανατολικές γενικότερα, στην πρόληψη κάποιων νοσημάτων τα οποία στην πορεία της ζωής μας δεν τα είχαμε προβλέψει ποτέ. Δεν είχαμε σκεφτεί ποτέ, ας πούμε, ότι κάνοντας κάτι τέτοιο θα μπορούσε να βοηθήσει αρθρίτιδες και όλα αυτά που είπατε πριν. Έτσι, δεν είναι και τις γυναίκες ειδικά, έτσι δεν είναι. Βεβαίως. Η άσκηση και η κίνηση βοηθάει πάρα πολύ τις γυναίκες στην περίοδο, ειδικά μετά την κλιμακτήριο, στην οστεοπόρωση. Το Tai Chi έχει την ιδιαιτερότητα ότι γυμνάζει το σώμα χωρίς να το καταπονεί. Δεν καταπονεί κατά ένα σημείο και ειδικότερα τις αρθρώσεις. Οπότε κάποιος ο οποίος ασχολείται συστηματικά με αυτή την τέχνη και ηρεμεί μέσα του και τελικά ανακαλύπτει σιγά σιγά όλο το σώμα, ότι τελικά ας πούμε έχουμε δύο χέρια, ότι έχουμε δύο πόδια. Ενώ στην ουσία θα δείτε στην καθημερινότητα μας χρησιμοποιούμε το ένα κομμάτι, το μισό μας σώμα. Ή στο χέρι μας γράφουμε, κάνουμε όλα τα πράγματα, ενώ σιγά σιγά θα ανακαλύψουμε. Αυτό κάνει βεβαίως πάρα πολύ καλό στον εγκέφαλο, γιατί δημιουργούνται καινούργιες συνάψεις κτλ. Και με αποτέλεσμα ότι ο εγκέφαλος δουλεύει και όπως πρέπει να δουλεύει σωστά, δεν αναπαύεται. Και σε αρμονία το σώμα με το μυαλό ουσιαστικά. Δηλαδή να μπορεί να υπάρχει και μια συναρμογή, δηλαδή να μπορούμε να κάνουμε κάποιες κινήσεις και να ελέγχονται πάντα από. Να είναι θελημένα όλα αυτά για τη Δηλαδή στην ουσία αυτό που ζητάμε είναι να είμαστε παρόντες τη στιγμή που κάνουμε οτιδήποτε κάνουμε. Γιατί συνήθως δεν είμαστε παρόντες. Δεν είμαστε παρόντες όταν κάνουμε. Παρόντες, ναι. Σωστό. Και εξελίσσουμε τον εαυτό μας πάντα μέσα από αυτό. Έτσι. Πάντα ανακαλύπτεις τον εαυτό σου, καινούργια πράγματα, καινούργια στοιχεία που δεν μπορούσε να κάνεις και νομίζω ότι αυτή είναι και η μαγεία και στα μικρά παιδιά που βλέπουμε κιόλας και πλάνα. Έρχεται το μικρό παιδάκι και από εκεί που είναι ένα παιδάκι το οποίο εντάξει, μπορεί να τρέχει, ας πούμε, γύρω-γύρω να παίζει κρυφτό, να κάνει κάτι. Αρχίζει, μπαίνει σε μια άλλη φιλοσοφία, σε ένα άλλο τρόπο ζωής. Το ξαναλέω και το ξαναλέω.
και παίρνει και μια αισιοδοξία και μια αυτοπεποίθηση ότι μπορώ να τα καταφέρω. Βεβαίως, και ειδικά κάτι δύσκολο. Βεβαίως, και τα παιδάκια τα οποία θα ξεκινήσουν σε μια διαδικασία πολεμικών τεχνών, καταρχήν δεν πρόκειται ποτέ να γίνουν εγωιστές. Γιατί είναι το σύστημα της πειθαρχίας μέσα της σχολής, ο τρόπος ο οποίος διδάσκεται μια πολεμική τέχνη, στην οποία ένας άνθρωπος ο οποίος είναι εγωιστής δεν κάθεται. Δεν κάθεται ποτέ. Θα φύγει. Το μικρό το παιδί θα στοχεύσουμε την ενεργητικότητά του και την ενέργειά του σε σωστά πράγματα, τα οποία θα λειτουργήσουν μετέπειτα, θα γίνει στην εφηβεία του αποτρεπτικά από κάποιες κακές συνήθειες οι οποίες υπάρχουν εύκολες έξω στη ζωή. Καταλάβετε, τσιγάρο, αλκοόλ, καφέδες ναι, σίγουρα. Δηλαδή, και θα υποκτήσει κάποια εφόδια τα οποία θα το βοηθήσουν στο να προχωρήσει. Ουσιαστικά δηλαδή θα μπει το παιδί σε μια εφηβεία η οποία θα είναι πάρα πολύ ενώδυνη και για τους γονείς και για τον ίδιο. Έτσι δεν είναι? Εντάξει, νομίζω αρχίζει να συνειδητοποιήσει κάποια πράγματα περαιτέρω και μπαίνει σε έναν άλλο τελείως τρόπο σκέψης. Η ομαδικότητα που υπάρχει, έτσι βλέπουμε και εδώ, παράδειγμα, τα πλάνα είναι αυτό το πλάνο είναι χαρακτηριστικό νομίζω. Μαθαίνεις να λειτουργείς σαν μονάδα μέσα στην ομάδα. Επειδή είναι παρεξηγημένες οι πολεμικές τέχνες και γενικά τα ατομικά σπορ, είναι αυτό που είπατε και πριν, θα σταθώ στο κομμάτι του εγωισμού και στην ατομικότητα. Στις πολεμικές τέχνες είσαι μία μονάδα μέσα σε ένα σύνολο, έτσι δεν είναι? Δηλαδή δεν θεωρείται ότι είσαι εσύ ένας μόνος σου, απλά επειδή θα προπονηθείς μόνος ή θα κάνεις. Θα πρέπει πάντα να είσαι με όλες τις ομάδες. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί το ατομικό άθλημα είναι πολύ παρεξηγημένο και ειδικά οι πολεμικές τέχνες. Βεβαίως. Έτσι πιστεύω. Βεβαίως και έτσι είναι, γιατί όπως σας είπα και πριν, ότι μια πολεμική τέχνη η οποία απαιτεί να δώσει κόπο, χρόνο, υδρότα, μερικές φορές και όλη σου την ενέργεια εκεί πέρα, αποκλείεται να σε κάνει εγωιστή, να σε κάνει επιθετικό. Ίσα ίσα θα σε κάνει πιο ήρεμο και θα σε ηρεμήσει. Γιατί θα αυξηθούν τα όρια σου, θα ανοίξουν οι οριζόντες σου και ταυτόχρονα θα γνωρίζεις ότι έχεις την ικανότητα να μηνθείς και επειδή ξέρεις τι μπορείς να κάνεις, δεν θα το κάνεις. Δηλαδή ουσιαστικά είναι μια μορφή αυτογνωσίας. Βεβαίως. Να το πω έτσι λίγο πιο... Ανακαλύπτεις τον εαυτό σου, τις δυνάμεις σου, πάντα με τη βοήθεια των προπονητών και με της ομάδας, έτσι. Γιατί φαντάζομαι ότι τα τμήματα που θα υπάρχουν είναι αναλόγως και της ηλικίας και... Βεβαίως. Πόσα τμήματα είναι αυτή τη στιγμή λειτουργούν στη σχολή? 6 νομίζω. Είναι το παιδικό. Παιδικό από 4 και πάνω δηλαδή. 4 και πάνω. Το πιο μεγάλο 8 μέχρι 13. Στο νύχτο του αρχαρίων προχωρημένων. Στο Wing Chun επίσης αρχαρίων προχωρημένων και το Tai Chi. Και το Tai Chi, το οποίο είναι ένα μεικτό τμήμα. Μαζί δεν υπάρχει εκεί πέρα αρχάριος προχωρημένος κτλ. Και μια παρένθεση στην κατάταξη των αθλημάτων, οι πολεμικές τέχνες είναι σχεδόν στην τελευταία θέση στους τραυματισμούς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που είπε τώρα ο κ. Δρόσος, γιατί το έχουμε ξαναζητήσει, Χριστόφορε. Το έχουμε συζητήσει και με αφορμή τον Τζούντα, αλλά νομίζω ότι ανέφερα λίγο πριν. Υπάρχει αυτός ο φόβος ότι όχι, τώρα θα πάω στην προπόνηση και θα χτυπήσω και θα πέσω και θα φάω κλωτσιά, θα φάω βουνιά. Και στους αγώνες και στην προπόνηση. Και σε αγώνες και σε προπόνηση, οπότε καλό είναι που το αναφέρουμε. Οι τεχνικές είναι τόσο ώστε να ακουμπάμε τον άλλον μέχρι εκεί, χωρίς να εκτονώνουμε, και ειδικά στο κουνφού, ο Γιώργος που ανέφερε πριν, μια τέχνη που σέβεται το σώμα μας και μπορούμε να το κάνουμε να έχουμε μια διάρκεια, έτσι, μέχρι 70-80 που βλέπουμε και όλους τους μεγάλους Grandmasters που προπονούνται. Και εσείς που ασχολείστε, νομίζω μπορείτε να το επιβεβαιώσετε. Εγώ έχω ακούσει γενικώς ότι στις πολεμικές τέχνες και δει σε αυτές τις πολεμικές τέχνες ουσιαστικά μαθαίνεις να πολεμάς, δηλαδή να μπορείς να τα απεξέλθεις, αλλά μαθαίνεις ταυτόχρονα και να μην χρησιμοποιείς αυτά που ξέρεις αν δεν υπάρχει ανάγκη. Να είσαι πάντα ένα βήμα πίσω. Δηλαδή, αν χρειαστεί αν σε σμπρώξουν, λέει, απορρόφηση, ας πούμε, υπάρχει. Αν είναι να σε χτυπήσουν, σμπρώξε. Καταλαβαίνετε, υπάρχει ένα βήμα πάντα προς τα πίσω. Γιατί θα πρέπει, μαθαίνουμε μέσα από την τέχνη, να ελέγχουμε τον εαυτό μας. Δηλαδή, έρχονται πολλοί, ξεκινάνε, ας πούμε, που έρχονται στη σχολή και ρωτάνε, ας πούμε, πώς θα μάθουμε να ελέγχω τον αντίπαλο. Αυτό είναι το εύκολο. Και ίσως είναι και το λάθος. Το δύσκολο είναι να μάθουμε να ελέγχουμε τον εαυτό μας. Αυτό είναι το δύσκολο. Και αυτό είναι που φτιάχνουμε μέσα σε μια σχολή πολεμικών τεχνών. Να μάθουμε να ελέγχουμε τον εαυτό μας. Αυτό που είπατε πριν, το αν σε σμπρώξουν χτύπα, νομίζω. Αυτό νομίζω είναι το Bruce Lee, το ένα ρητό. Όχι, αυτό είναι ένα ρητό το οποίο είναι για το Tai Chi ειδικότερα. Δηλαδή λέει. Πόσο λεπτομέρεια και πόσο Χριστόφορο, φαντάσου. Ναι, λέει, αν έρχονται να σε σμπρώξουν, απορρόφησε τη δύναμη. Αν έρχονται να σε χτυπήσουν, σμπρώξ τον. Αν έρχονται να σου σπάσουν, χτύπα. Αν έρχονται να σε σκοτώσουν, σπάσε. Αν πρέπει να σκοτώσεις, φύγει. Αυτό
Αυτό το τελευταίο ήταν το πιο... Είναι από τα καλύτερα, η αλήθεια είναι αυτή. Είναι η φιλοσοφία δηλαδή γενικά των δικών μας τεχνών, οι οποίες εξασκούμε. Πάντως το κίνητρο παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και πολλές φορές βλέπουμε ανθρώπους με λανθασμένο κίνητρο να πάνε να ξεκινήσουν μια πολεμική τέχνη, αλλά πάντα αλλάζουν στην πορεία. Εγώ έχω στο μυαλό μου ένα συγκεκριμένο παράδειγμα ανθρώπου ο οποίος πήγε να ξεκινήσει πολεμικές τέχνες ακριβώς έτσι για άλλο λόγο, για να παίξει νταϊλίκι, να το πούμε λαϊκά, αλλά στην πορεία πραγματικά με όλη αυτή την προπόνηση και με όλο αυτό το υπόβαθρο που υπάρχει πίσω έγινε και πιο ήρεμος άνθρωπος. Είναι δύο παράγοντες αυτοί που θα βοηθήσουν σε αυτό. Είναι πρώτον η τέχνη αυτή καθεαυτή και δεύτερον βεβαίως παίζει ρόλο και ο δάσκαλος. Ο δάσκαλος παίζει ρόλο. Αυτή πάντως γενικότερα η τάση που έχουμε εδώ στην Ελλάδα, ότι πάμε για πολεμικές τέχνες για να δείρουμε, για να μην φοβόμαστε. Πάρα πολλά παιδιά στην εφηβεία και μικρότερα ακόμη, ειδικά τα αγόρια, αν δεν κάνω λάθος, έχουν αυτή την τάση έτσι. Το να μην φοβόμαστε δεν νομίζω ότι είναι κακό. Να πάμε σε μια πολεμική τέχνη, ας πούμε, να μάθουμε να μην φοβόμαστε. Βεβαίως, εγώ πιστεύω ότι είναι ένα στοιχείο το οποίο θα πρέπει το παιδί να αφήνει να πάει να μην φοβάται. Γιατί αντιλαμβάνεστε, φεύγει το παιδί, ας πούμε, στα 17 του, 18 του και βγαίνει έξω στον κόσμο. Και αν φοβάται, δεν θα μπορέσει ούτε στο πανεπιστήμιο του να πάει σωστά, ούτε στη δουλειά του κτλ. Οπότε θα πρέπει να του φύγει ο φόβος. Πώς θα του φύγει ο φόβος? Μέσω της ανακάλυψης στο τι μπορεί να κάνει. Η αυτοπεποίθηση την οποία θα αποκτήσει, βεβαίως να μην στρέψουμε αυτό το παιδί στο άλλο άκρο, αλλά σε μία μέση οδό, ότι να καταστήλει το φόβο του, να αποκτήσει αυτοπεποίθηση για να μπορέσει να διεκδικήσει τη ζωή. Γιατί και η ζωή δεν είναι εύκολο πράγμα έξω. Έτσι δεν είναι? Ειδικά για τα κορίτσια. Και για τα βεβαίως. Που έχουμε και το Μυρτώ εδώ μαζί μας, η αυτοάμυνα νομίζω σήμερα στις μέρες μας είναι κάτι πάρα πολύ διαδεδομένο. Είναι πολύ σημαντικό και νιώθεις το πιο εσύ σημαντικό. κάποια ασφάλεια σαν Μυρτώ στο δρόμο ή έξω, νιώθεις λίγο καλύτερα, μια μεγαλύτερη ασφάλεια? Φυσικά να πούμε ότι ποτέ δεν εκτεθόμαστε σε κινδύνους έτσι απλά για να αποδείξουμε κάτι, αλλά γενικότερα νιώθεις μια ασφάλεια εσύ για τον εαυτό σου? Ναι, ασφάλεια νιώθω και κυρίως το ότι μας μαθαίνουν να αντιδράμε άμα συμβεί κάτι τέτοιο. Όχι μόνο να μάθουμε 5 κινήσεις και να μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε με κάποια σενάρια, αλλά μας μαθαίνει να αντιδράμε στο άμα συμβεί κάτι. Τι είναι αυτό που σε έχει κερδίσει εσένα, έτσι? Υπάρχει κάτι αγαπημένο από όλα αυτά που κάνετε, που ξεχωρίζεις, που... Εγώ στο Tai Chi είμαι κυρίως, με βάση της χαλαρότητας, της ηρεμίας, με βοηθάει πολύ στο να ηρεμώ στη ζωή μου. Αλλά υπάρχει και το μαχητικό κομμάτι του Tai Chi, που αυτό πρέπει να γνωρίζετε, το οποίο με βοηθάει να έχω αυτή την αυτοπεποίθηση, στο να μην συμβεί κάτι, να προχωράμε μόνοι μου. Αν συμβεί να μπορέσεις να το αντιμετωπίσεις. Και νομίζω, Γιώργο, επειδή είσαι υπεύθυνος για το Tai Chi, έχω την αίσθηση ότι μέσα από αυτή την αλληλεπίδραση μαθητή-δασκάλου κερδίζει και ο ίδιος ο δάσκαλος, έτσι? Βεβαίως. Υπάρχει, ας πούμε, μια τρόπο σκέψης, ας πούμε, στην Κίνα που λένε ότι όταν μαθητεύεις πραγματικά την τέχνη, όταν καλείσαι να τη διδάξεις, τότε μαθητεύεις την τέχνη. Γιατί καλείσαι να εξηγήσεις λεπτομερέστερα, ας πούμε, το τι περιλαμβάνει αυτό. Τότε μπαίνεις στη διαδικασία να μαθητεύσεις πραγματικά την τέχνη. Οπότε υπάρχει μια αλληλεπίδραση με τον μαθητή και ο δάσκαλος. Και ο δάσκαλος γίνεται καλύτερος, αλλά ταυτόχρονα και ο μαθητής μέσω του δασκάλου. Βέβαια, το όνειρο του κάθε δασκάλου είναι οι μαθητές του να βγουν και να τον ξεπεράσουν. Εννοείται αυτό σίγουρα, και μιλάμε για τέχνες και οι τρεις αυτές που αναφέραμε που έχουν παρόλο, και φαντάζομαι, νομίζω ότι αν κάποιος ασχοληθεί μπορεί να βρει και βιβλία να διαβάσει και να το ψάξει περισσότερο, να γνωρίσει και έναν άλλον διαφορετικό πανέμορφο πολιτισμό, εγώ θα πω. Και εσύ της Ιαπωνίας, αλλά πώς βλέπεις και εκείνο όμως? Ναι, εντάξει, το ότι είναι. Μ' αρέσει λίγο παραπάνω η Ιαπωνία, αυτό το ξέρουμε, το έχουμε πει 50 φορές, θα γίνουμε γραφικοί. Αλλά από εκεί και πέρα και οι Κινέζοι, εντάξει, έχουν ένα ξεχωριστό πολιτισμό και μην ξεχνάμε εξάλλου ότι οι Ιάπωνες είναι Κινέζοι που πήγαν στην Ιαπωνία, έτσι. Δεν είναι τεράστια διαφορά, αν και μετά έχουμε ιστορικά διαμάχη. Ναι, εντάξει, υπάρχει μια αντιπαλότητα, αλλά βασικά, ας πούμε, η τέχνη των Ιαπώνων είναι παραμένει μέσα από έχει τις βάσεις της, αν θέλετε, τις ρίζες της στο κινέζικο κουμφού. Είναι από εκεί. Νομίζω ότι όλες αυτές οι πολεμικές τέχνες από την Ανατολή έχουν ξεκινήσει από τα μοναστήρια, από τους μοναχούς, από όλη αυτή την... Ναι, από το βασικό το μοναστήρι του Σαολίν, από εκεί ξεκίνησε. Εκεί είναι η πηγή από όπου ξεπηδήσαν όλα. Δηλαδή και το νύχι του Αϊτού ήταν έξω ως προς τα 108 του κλειδώματα, τα locking hands τα οποία λέμε,
Και πήγε πάλι στο μοναστήρι μέσα και εκεί πέρα ένας μοναχός το έφτιαξε στο σύστημα στον τρόπο το οποίο το έχουμε σήμερα. Έβαλε τα λακτίσματα, υπάρχουν οι απαγίες και τα κλειδώματα και γνωρίζουμε. Αλλά η πηγή όλων των πραγμάτων είναι η Σαολίν. Οπότε ουσιαστικά η πνευματικότητα αυτή που θα παρέχει, η εξάσκηση, για να γίνεται η προπόνηση μέσα σε ένα μοναστήρι με τους μοναχούς, φαντάζομαι σε τι επίπεδο μπορεί να φτάσει και σαν προσωπικότητα κάποιος, σε ψηλό επίπεδο μετά. Ναι. Γιατί τώρα λέμε εδώ πέρα ότι οι μοναχοί όλοι αυτοί έχουν εξασκήσει αυτή την πολεμική τέχνη και την έχουν διαδώσει. Να ρωτήσω τώρα, δεν ξέρω αν είναι έτσι λεπτομέρεια, γιατί στο μοναστήρι, γιατί οι μοναχοί οι οποίοι πηγαίνανε κοντά στη θρησκεία κάνανε και κάτι τέτοιο? Για δύο λόγους. Υπάρχει δηλαδή λόγος? Ναι, για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι επειδή τα μοναστήρια συνήθως έχουν διάφορα προϊόντα, αγαθά μέσα κτλ. Για λόγους καθαρά προστασίας, γιατί τώρα φανταστείτε τώρα σας μιλάω το 500 μετά Χριστόν 400, σε ερημικές περιοχές, ληστές, ιστορίες κτλ. Θα καλούνταν να προστατεύσουν τον εαυτό τους και το μοναστήρι ταυτόχρονα. Αλλά είχαν ανακαλύψει και το εξής, ότι μέσω της άσκησης μπορείς να αφήσεις καλύτερα και πιο γρήγορα σε μια έκσταση στο να επικοινωνήσεις με το Θείο. Οι μοναχοί εκεί πέρα το χρησιμοποιούσαν περισσότερο για αυτόν τον λόγο. Προπονούσαν το σώμα τους να είναι υγιής. Το λέγαμε και εμείς άλλωστε και εδώ στην Αρχαία Ελλάδα, ότι νους υγιής εν σώματι υγιή. Και μην ξεχνάτε ότι και εδώ που είχαμε στην Αρχαία Ελλάδα υπήρχε η Ελληνορωμαϊκή πάλι. Η Ελληνορωμαϊκή, το Παγκράτιο και τα λοιπά, γυμναστήρια τα οποία πηγαίνανε. Όλοι αθλούντουσαν. Οπότε ήταν ένα μέσο για να επικοινωνήσουν καλύτερα με το Θείο. Από εκεί και πέρα βέβαια αυτό εξελίχθηκε και έχει φτάσει στις μέρες μας όπως το γνωρίζουμε. Δηλαδή το νύχτο αετού, ας πούμε, στη μορφή την οποία το διδάσκουμε σήμερα, είναι εδώ κοντά στα 1000 χρόνια που υπάρχει. Εγώ θέλω να ρωτήσω αν πιστεύετε, γιατί είστε άνθρωποι που ασχολείστε με αυτό το κομμάτι και γνωρίζετε σαφέστατα πολύ καλύτερα από κάποιον άλλον, όλες αυτές οι πολεμικές τέχνες που βλέπουμε έτσι, και στις ταινίες και στην τηλεόραση και σε θεάματα, Σαολίν μοναχούς, έτσι, έχουμε και σαν θεάματα που πλέον πολλές φορές ακόμα και σαν τσίρκο ενδεχομένως. Αν τελικά κάνουν καλό, δηλαδή στο να προβάλλουν αυτή την τέχνη, ή θεωρείτε ότι κάπου έχουμε χάσει την μπάλα? Όχι, καλό είναι η υπερβολή της τέχνης, αλλά μερικές φορές επειδή προβάλλεται μέσω από τις ταινίες περισσότερο και στον κινηματογράφο, υπάρχει μια υπερβολή εκεί πέρα. Και λανθασμένη, φαντάζομαι. Υπερβολή. Οι Κινέζοι περισσότερο, επειδή τους αρέσει η μυθολογία πάρα πολύ, αυτά λίγο τα προβάλλουν για να δείξουν κάποιες ιδιότητες και κάποια προτερήματα των τεχνών τους. Αλλά εντάξει, ας είμαστε και ρεαλιστές. Δεν πρόκειται κανένας να πατατάει στον αέρα και να κάνει αυτά τα οποία βλέπουμε. Έτσι. Αλλά όμως βεβαίως μπορεί κάποιος ο οποίος θα ασχοληθεί σωστά και με πάθος, μπορεί να τα απεξέλθει σε οποιαδήποτε κατάσταση. Και αυτό είναι. Είναι όντως συνυφασμένες πάντως αυτές τις πολεμικές τέχνες με τη θρησκεία. Γιατί βλέπουμε και από τις ταινίες και από κάποια άλλα ντοκιμαντέρ ότι είναι πολύ στενά συνυφασμένοι με τη θρησκεία. Ναι, εγώ θα έλεγα όχι με τη θρησκεία, μην το παρεξηγήσουμε λίγο. Με τη φιλοσοφία. Ναι, σωστά, γιατί υπάρχει το φιλοσοφικό κομμάτι του βουδισμού και υπάρχει ο βουδισμός αυτός καθ' αυτό σαν δόγμα. Όπως και ο ταοισμός το ίδιο. Είναι άλλο πράγμα, παραδείγματος χάρη στη δικιά μας, είναι άλλο πράγμα το χριστιανικό κομμάτι, το φιλοσοφικό χριστιανικό κομμάτι, και είναι άλλο πράγμα το δόγμα μας. Το χριστιανικό δόγμα, έτσι, η χριστιανική μας πίστη. Οπότε οι τέχνες αυτές έχουν ένα φιλοσοφικό υπόβαθρο από πίσω. Στο σεβασμό της ζωής, στο να μην πληγώνουμε, να μην καταστρέφουμε, όλα αυτά. Υπάρχει, φαντάζομαι, μια ορτελεστία, χαιρετάμε τον αντίπολο και αυτά υπάρχει μια τέτοια διαδικασία. Βεβαίως. Σεβασμός δηλαδή. Αυτό είναι μια ένδειξη ευγένειας και σεβασμού προς τον αντίπαλο. Δεν είναι κάτι άλλο. Ακούγονται διάφορα. Και αντίπαλοι μόνο μέσα στη μάχη. Έξω μπορεί να είναι και καλύτεροι φίλοι δηλαδή. Βεβαίως. Υπήρχε η φιλοσοφία στην αρχαία. Στην Κίνα δηλαδή παλιά, ότι παράδειγμα είχα δύο δάσκαλοι, βρισκόντουσαν, χαιρετιόντουσαν και να συζητήσουμε για την τέχνη μας, για το κουμφού και πώς συζητούσαν, όχι κάθοντας και μιλώντας. Κάνανε πρακτική μάχη, ας πούμε, και τα λοιπά. Και ευχαριστώ πολύ και φεύγαν. Ωραιότατο, το καλύτερο πράγμα τελικά. Αν το δείτε, συγγνώμη κιόλας, είναι και ο χαιρετισμός τον οποίο έχουμε, είναι η γοθιά και η παλάμη, που η γοθιά συμβολίζει τον τίγρη, η παλάμη τον δράκο, δηλαδή τη δύναμη με το πνεύμα σε ισορροπία. Ορίστε, αυτό δεν το ήξερα, έχω να πω εγώ. Ούτε εγώ το ήξερα. Εγώ θα πάω να ξέρεις, να κάνω τα έτσι. Θα πάμε. Θα πάρουμε και κάμερα και θα πάμε. Να έρθετε. Είστε ευπρόσδεκτοι. Κοιτάξτε, εγώ θα έρθω. Λοιπόν, εγώ θα έρθω με κάμερα. Δεν πίνεις και κάθε μέρα με τον καφέ, δεν έχουμε κάποιο καφέ, δεν χρειάζομαι εγώ πνευματικότητα με τον καφέ. Θα ταξιδίσω με την εκεί πνευματικότητα. Θα πάρω την κάμερα και θα έρθω και να έχω και αποδείξεις πάλι. Εντάξει. Γιατί είσαι και άψιστος στο μας.
Πάρα πολύ, με αυτά που έχω δει. Με αυτά που έχεις δει. Καλά, καλά. Δεν σχολιάζω. Πάλι απαξιό βλέπετε. Φτιάχνω τα χαρτιά μου ως συνήθως. Εκεί με το Στίβο, τους βετεράνους και με όλα τα αθλήματα βγαίνουμε παντού. Ακόμη δεν έχουμε πάει πουθενά. Εσύ φταίς αυτό. Εγώ φταίω γι' αυτό. Εσύ φταίς. Εσύ μου είχες υποσχεθεί. Θα κάνουμε προπόνηση για να πάμε στο Run Greece. Θα πάμε να τρέξουμε, θα πάμε να κάνουμε τζούντο. Όταν θέλω να τρέξουμε 10 γύρους, ο Χριστόφος νερεύεται γύρους, πίτα γύρω. Τι να κάνω, εγώ δεν σε κάνω. Αυτό είναι συνηθισμένο. Τι θα κάνω. Λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε, εγώ θα έρθω μόνη μου, δεν είναι. Καλά. Πήγαινε μόνος εσύ και εγώ θα σκάσω μύτη με κάμερα. Κρυφά. Θα σε ξεπεράσω, να ξέρεις. Ή θα κάνω ιδιαίτερα πρώτα εδώ στα παιδιά στη Ζυγομάλη και μετά είσαι θα. και πολύ μάλιστα. Ναι, βέβαια, έτσι. Εγώ τώρα θα που πιαστώ το από αυτό που είπες. Ναι, μου άρεσε πολύ αυτό που είπες τώρα για το ιδιαίτερο. Υπάρχει περίπτωση κάποιος ο οποίος, και εμείς οι γυναίκες περισσότερο, να μπορέσουν να κάνουν κάποια πιο ιδιωτικά μαθήματα όσον αφορά την αυτοάμυνα, το ταϊτσί. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα στη σχολή. Βεβαίως. Δηλαδή πιο ιδιωτική κατάσταση, να μην είναι σε πρωινά γκρουπι. τμήματα υπάρχουν. Ναι, να θέλει μια επαφή λίγο πιο άμεση με τον δάσκαλο για να προχωρήσει λίγο. Εγώ εκεί ήθελα να το πάω στις προπονήσεις. Ναι. Δηλαδή να μας βάλετε λίγο στο κλίμα πώς είναι η προπόνηση, τι ώρες έτσι υπάρχουν. Καταρχήν, πόση ώρα διαρκεί μια προπόνηση? Γύρω στη 1,5 ώρα. 1,5 ώρα. Ναι, 1,5 ώρα. Υπάρχουν και πρωινά τμήματα, όπως είπαμε. Υπάρχουν τμήματα για ανθρώπους που έχουν προβλήματα με τις δουλειές τους, ένα κυλιόμενο ωράριο, για να μπορούμε να τους βολέψουμε και αυτούς. Και τα απογευματινά κυρίως τμήματα που ο πιο πολλής κόσμος έχει ελεύθερο το χρόνο του. Όπως είπαμε, 1 ώρα των αρχαρίων, 1,5 των προχωρημένων. Και οι προπονήσεις περιλαμβάνουν, ανάλογα το στυλ που κάνουμε, έτσι, συγκεκριμένα πράγματα, και γυμναστική δυναμική υπάρχει. Δηλαδή υπάρχει μια προθέρμανση πρώτα, Ναι, ας πούμε, πάντα. έτσι, με κάποιες Πάντα. ασκήσεις. Ναι. Και από θεραπεία μετά. Και από θεραπεία στο τέλος. ας Και πούμε. κάποιες αναπνοές, να φανταστώ και. Ναι. Ειδικά στο Πλήρης ταϊτσί. πρόγραμμα ταϊτσί, με βεβαίως. εκγύμναση. Τα έτσι είναι σε δύο κομμάτια, αν θέλετε. Υπάρχει το ενεργειακό, το τσικούγκ που λέμε, δουλειά με την ενέργεια όπως το φαντάζομαι, και μετά καθ' αυτή το ταϊτσί, στο οποίο μαθαίνουμε πλέον τη φόρμα και την κίνηση. Αρχίζουμε να μπαίνουμε μέσα στην κίνηση, να είμαστε παρόντες κτλ. Αυτά που λέγαμε πριν. Χωρίζεται σε 2 κομμάτια. Και το νύχτο έτου πάντα πάλι υπάρχει το ξεκίνημα στο οποίο ετοιμάζουμε το σώμα μας, γιατί αυτά που θα κάνουμε θα είναι λίγο έτσι πιο δύσκολα κτλ. Οπότε το σώμα θα πρέπει να προετοιμαστεί λίγο για την τέχνη, και μετά είναι καθ' αυτή η τέχνη η οποία εξελίσσεται με φόρμες ή, αν θέλετε, κλειδώματα ή διάφορα drills, τα παιδιά μεταξύ τους σε ζευγαράκια, και μετά, ας πούμε, οι πιο προχωρημένοι θα κάνουμε τις ελεύθερες μάχες μας, χωρίς προστατευτικά, χωρίς τίποτα. Πόση ώρα διαρκεί μια μάχη, μια πάλι, πώς να το πω? Υπάρχει κάποιο χρονικό περιθώριο όταν ξεκινάει να παλέψουν δύο Ναι, αντίπαλοι? 2 αντίπαλοι γύρω στα 5-10 λεπτά. 5-10 λεπτά. Ορίστε. Άλλο 5, άλλο 10. Είναι διπλάσιος χρόνος. Ανάλογα το επίπεδο. Καλά, εσύ και Ανάλογα το ξεκίνα επίπεδο, πρώτα και θα τα δούμε. Μπορεί ένας μαθητής να κάνει μάχες με 2-3, όχι ταυτόχρονα, Αν ότι εναλλακτικά. επιτίθενται Ναι. αντίπαλοι, ας πούμε, υπάρχει σε προχωρημένο επίπεδο. Σε προχωρημένο Υπάρχει επίπεδο, και στο έδαφος μάχη. Ναι, Ναι, στον ναι. νύχτα, Εκτελείστε και στον στο έδαφος, μάχη. Ναι. Ή μπορεί να καταλήξει, ας πούμε, στο έδαφος. Μπορεί να καταλήξει το έδαφος Και κάποια κλειδώματα. και κάποια κλειδώματα υπάρχουν εκεί πέρα κτλ. Και κάτι λίγο θέλω να ρωτήσω που είδαμε και πριν από το βίντεο. Με το σπαθί, με το κοντάρι, τι. Υπάρχουν φόρμες, τις λέμε εμείς, φόρμες είναι σύνολα κινήσεων, Στο κουνγκ-φου υπάγονται περισσότερο ή στο τάιτσι? σε όλα. Σε όλες Και τα τις- τρία. ναι, Και ωραία. οι στις τέχνες μας έχουν απ' όλα. Έχουν όπλα. Στο νύχτο αϊτού ειδικότερα υπάρχουν όλη η γκάμα των όπλων, από σπαθί ίσιο, σπαθί κυρτό, κοντάρι, λόγχη, διπλά ραβδιά, μαγκούρα, Πετάλιες. βεντάλιες. Ό,τι θέλεις. Βεντάγες. Ναι. Εσένα σ' αρέσουν αυτά τα πιο. Οι Κινέζοι είχαν πλούσια φαντασία στα όπλα. Ήταν κάποια στιγμή, ας πούμε, δεν θυμάμαι σε ποια περίοδο, στην οποία είχαν απαγορευτεί η οπλοφορία. Δεν μπορούσαν να μεταφέρουν σπαθιά και τέτοια. ναι. Να οπλοφορούν. Οπότε αυτοί ανακαλύψανε μπαστούνια, ομπρέλες με σπαθιά με μύτες, βεντάλιες με μύτες. Αναγκαζόταν να είναι έτσι οξυδερκής, γιατί. Μην ξεχνάτε, η Κίνα ήταν 7 κράτη. Παλιά, ας πούμε, να το δούμε έτσι, τα οποία ήταν συνέχεια σε διαμάχες. Μέχρι που βρέθηκε ο πρώτος αυτοκράτορας ο οποίος τους ένωσε. Σωστό, σωστό. Δεν είναι τυχαίο εξάλλου. Βλέπουν και βιντεοπαιχνίδια και αυτά έτσι εμπνευσμένα από εκεί. Ξέρουν, νομίζω, οι φίλοι γενικώς γιατί μιλάω. Νομίζω μπορούμε να λέμε πάρα πολλά. Αλλά ξέρεις και εσύ, Μαρία, και τα παιδιά, ότι ο τηλεοπτικός χρόνος είναι Δυστυχώς αδέκαστος είναι αμήλικτος ο χρόνος, ναι. Σιγά σιγά φτάνουμε προς το τέλος. Εγώ να πω στο σημείο αυτό, να παρακαλέσω τα παιδιά να πούμε άλλη μία
πώς μπορεί κάποιος να σας βρει, πού μπορεί να σας βρει, πώς μπορεί να επικοινωνήσει, τους τρόπους επικοινωνίας, για να όσοι ενδιαφέρονται να μπορούν να επικοινωνήσουν. Βρισκόμαστε στην οδό Ζυγομάλη 21, στο κέντρο της πόλης. Μπορείτε να μας βρείτε στην ιστοσελίδα kungfuioanna.gr. Είμαστε και τα πρωινά και τις απογευματινές ώρες εκεί. Διαθέτουμε 2 αίθουσες που ταυτόχρονα πολλές φορές γίνονται ταυτόχρονα 2 διαφορετικές τέχνες, και στα κινητά μας, έτσι. Στα κινητά, τα οποία τα έχουμε και εμείς εδώ, οπότε μπορείτε να καλείτε και εμάς σαν εκπομπή να σας παραπέμψουμε στα παιδιά, και εδώ στο σταθμό επίσης σας παραπέμπουμε στα παιδιά. Γενικώς κάνουμε το διαμεσολαβητή, Μαρία. Αυτό ήταν το κόνσεπτ. Και είπαμε ότι ο καθένας μπορεί να πάει, οποιαδήποτε ηλικία, δεν παίζει ρόλο ηλικία, και να πάει να έρθει να δοκιμάσει, να δει τι. Εμείς θα πάμε, το έχουμε δηλώσει. Είπαμε εδώ, ο Θοδωρής μου το επιβεβαιώνει στο ακουστικό. Θα πάρει την κάμερα και θα πάμε, εντάξει. Τα γράφω, τα σημειώνω εγώ αυτά που λέτε, εδώ και με το Θοδωρή μέσα. Σημείωσε, γράψε εδώ τζούντο, μετά από κάτω αυτό. Όχι, έχουμε από πέρυσι, από το στίβο. Από εκεί θα ξεκινήσει. Από την αρχή θα ξεκινήσω. Όλους πρέπει να κάνω λίγο στίβο για να είμαι πιο. Πάντως, εγώ πιστεύω τώρα ότι πέραν από τα αστεία που λέμε εμείς, ότι το Tai Chi είναι το πιο ήπιο από όλα αυτά που θα μπορούσαμε, ας πούμε. Κάποιος πολύ αρχάριος, έτσι δεν είναι για αρχή. Έτσι, όπως και σε μεγαλύτερη ηλικία, μπορεί κάποιος 50 χρονών, 60, αν θέλει να ξεκινήσει. Κάποιος που δεν είναι τόσο γυμνασμένος θα μπορούσε να ξεκινήσει με το Tai Chi και μετά να ανέβει. Εγώ, για μένα, δικιά μου άποψη είναι και κάποιος ο οποίος είναι γυμνασμένος και κάποιος ο οποίος ασχολείται με ένα οποιοδήποτε άλλο άθλημα. Θα έρθει και θα βελτιωθεί μέσα από το Tai Chi στο άθλημα το οποίο κάνει. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, η αλήθεια είναι πάντως ότι και εγώ έχω ακούσει για αθλητές, ακόμα και Ολυμπιονίκες, που έχουν ασχοληθεί παράλληλα με το άθλημά τους, ας πούμε, κάναν στίβο, κάνουν και κάποια είδος έτσι πολεμικής τέχνης και Tai Chi και Kung Fu. Και οι ηθοποιοί κάνουν Tai Chi για να μπορέσουν να γίνουν πιο εκφραστικοί και πιο κινητικοί πάνω στη σκηνή. Δηλαδή βοηθάει στα πάντα. Είναι ένα πολυεργαλείο με λίγα λόγια. Άρα και στην υποκριτική. Tai Chi. Άρα βοηθάει και στην παρουσίαση, θες να μου πεις. Μα εκεί θέλω να το πω. Σωστό, για να είμαστε πιο μάχημοι. Πολύ ωραίο, λοιπόν, εμείς να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Γιώργο Τιμηρτό και τον Αποστόλη που ήταν μαζί μας σήμερα. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση, χαρά μας. Και θα τα ξαναπούμε κάποια στιγμή. Εδώ, αφού έχω τη Μαρία, δεν γλιτώνω τη Μαρία, έχει και μαύρη ζώνη στο τζούντο άλλωστε. Νομίζω ότι αν θα πάω εκεί, θα πάω όχι απλά με την άσπρη, τελείως αρχάρια. Ναι, χωρίς ζώνη, δηλαδή θα δηλώσω πλήρη άγνοια, γιατί. Έχουμε κάποια κοινά. Το Tai Chi με το. Ο τρόπος που μάχει το Tai Chi με το τζούντο. Εσείς είστε λίγο πιο σκληροί, ή σας είδα πιο σκληρή κατάσταση. Πιο. Ας πάω με τις φόρμες σε πρώτη φάση. Σαν ωραία εμπειρία, θα το κάνουμε και αυτό κάποια στιγμή, είμαι σίγουρος. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ τα παιδιά. Ευχαριστώ και εσένα, Μαρία, που ήσουν εδώ σήμερα στη στήλη του εναλλακτικού αθλητισμού, και θα τα ξαναπούμε φυσικά εδώ μεταξύ μας.